Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα έχω αυτό εδώ το κομμάτι από ξύλο ελιάς και θα το βάλουμε στον τόρνο να δούμε τι θα βγει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε.
Έτοιμο λοιπόν το μπολ μας, ορίστε. Ελπίζω να σας άρεσε. Όπως είδατε, κάποια στιγμή όταν έκανα την εξωτερική πλευρά ξεκέντραρε, αλλά είπα θα το συνεχίζω έτσι γιατί δεν ήθελα να μικρύνω το σχέδιό του. Και έτσι έχω αυτό το αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μαζί θα τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή. Έως τότε καλά να περνάτε.